Γεια σε όλους. Ίσως να καταλαβαίνετε και από το τίτλο του βίντεο ότι αυτό είναι ένα ευχαριστήριο βίντεο. Κάποιοι από εσάς ίσως να έχετε παρατηρήσει ότι εδώ και κάποιο καιρό δεν έχω ανεβάσει βίντεο στο κανάλι. Ίσως κάποιοι να έχετε διαβάσει και αν παρακολουθείτε κάποια φόρουμ ή την ιστοσελίδα ότι είχαμε κάποιο ατύχημα πριν περίπου 2 μήνες. Ήταν με μια πυρκαγιά όπου εξαιτίας της πυρκαγιάς κάηκε ένα κομμάτι του εξοπλισμού μου, όπως οι φωτογραφικές μηχανές με τις οποίες τράβαγα τα βίντεο, όπως recorder, όπως το laptop στο οποίο έκανα βίντεο και audio editing, όπως μικροί ενισχυτές κιθάρας, κάποιες κιθάρες και γενικά ένα κομμάτι του εξοπλισμού το οποίο προσπαθώ σιγά σιγά να ξαναμαζέψω. Τώρα να εξηγήσω και για τα ευχαριστήρια που λέω. Κάποιοι άνθρωποι, είτε επειδή έκανα κάποια κίνηση εγώ και κάποια έκκληση για donation, είτε επειδή πήγαν από μόνοι τους πρωτοβουλία, με βοήθησαν είτε οικονομικά με κάποιο donation, είτε με κάποιον άλλο τρόπο, προσέφεραν πολύ απλόχερα τη βοήθειά τους, δανείζοντας μου για παράδειγμα κάποιο εξοπλισμό ή οτιδήποτε για αυτό το διάστημα. Και το οποίο ήταν αρκετά χρήσιμο, μιας και όλα αυτό το δίμηνο πήγανε πάρα πολύ πίσω οι δουλειές, τα μαθήματα, τα πάντα. Οπότε έχω φτιάξει μια λίστα για να ευχαριστήσω κάποιους ανθρώπους που με βοήθησαν. Προφανώς δεν μπορώ να τους συμπεριλάβω όλους, αλλά έχω κάνει μια λίστα έχοντας στο μυαλό μου τουλάχιστον τις πολύ μεγάλες δωρεές ή ανθρώπους που βοήθησαν με το να γίνουν κάποια events κτλ. Επομένως θα ξεκινήσει αυτή η λίστα σίγουρα με πρώτα απ' όλα το Guitar 4, μιας και ο Παντελής ο Γκέρτσος πήρε από μόνος του την πρωτοβουλία να κάνει ένα jam session ένα βράδυ κάποιας Κυριακής, όπου μαζεύτηκαν φίλοι μου και μουσικοί και έπαιξαν και μαζεύτηκαν και κάποια χρήματα από αυτό. Επομένως θα ήθελα να ευχαριστήσω σίγουρα όλο τον κόσμο που μαζεύτηκε εκείνο το βράδυ. Σίγουρα δεν μπορώ να τους θυμάμαι όλους, αλλά σίγουρα πρέπει να αναφέρω κάποια άτομα που ήταν εκεί και είτε έπαιξαν είτε βοήθησαν με κάποιο τρόπο. Ξεκινώντας στα γρήγορα, είναι ο Σάκης ο Στάικος, ο Μέμος ο Πιλαυτσής, ο Βαγγέλης ο Σιμιτζής, ο Μάκης ο Μητρούσης, ο Βασίλης ο Κουτσόγιαννης και η Νιώβη Παλίδου, η Αλεξάνδρα Βλάχου, ο Τρίφωνος Κουτσουρέλης και η Ρο Δημητρίου, ο Μάριος ο Τζίτζιρας, η Ιδρύλ, μπορείτε να βρείτε και το δίσκο της στο Amazon και στο iTunes αν δεν κάνω λάθος, ο Μιχάλης ο Μαστραντώνης, ο Τρίφων Ντέμος, ο Γιάννης ο Μωραΐδης, ο Ανδρέας ο Μεταξάς, ο Γιώργος ο Καϊμάκης, ο Γιάννης ο Γεωργούς, ο Πλάτων ο Τζίμας, ο Κωνσταντίνος ο Δαμιανάκης, ο Γιάννης ο Βουτσινάς, πιθανόν και άλλοι. Αλλά έτσι κι άλλως ευχαριστώ όλα τα παιδιά για τη βοήθεια. Από εκεί και πέρα, σίγουρα πρέπει να ευχαριστήσω τον Νίκο το Γιαννακάκη, ο οποίος ήταν στο Simple Blend και αυτή τη στιγμή σπουδάζει στο London College of Music μουσική. Ο Γιώργος ο Μπέινας που παίζει στην Πάτα Καποτάστο αυτή τη στιγμή. Σίγουρα πολλά ευχαριστώ στον Κάρολο Τριβιζά, ο οποίος, αν και θέλει να λέει τον εαυτό του ερασιτέχνη φωτογράφο, έχει βραβευτεί με National Geographic Awards με εξαιρετικές φωτογραφίες. Να ευχαριστήσω τον Γιώργο τον Κολοβέτζο, εκτός από το donation και για το πολύ ωραίο κρασί που μου έστειλε.
Ο Ανδριανός Πρωτόγερος, αν δεν κάνω λάθος, παίζει στους Once Upon a Week. Να ευχαριστήσω τον Μανώλη Πλατάκη, τον Ματθαίο Όλμα, τον Δημήτρη τον Μπάκα, τον Νίκο τον Ρουμπούτσο, Θανάσης Σταουσάκος, τον Νικόλα τον Λιναριτάκη, φυσικά. Πρέπει να είναι τώρα Νικόλας από Editions Musica Ferum, πρέπει να είναι μια εταιρεία. Τη Χρυσάνθη Παπα-Νικολάου, που είναι ιδιοκτήτρια μαζί με το Στέλιο το Σόβολο στο Modern Music Arts στη Βούλα και στη Γλυφάδα. Ο Δημήτρης ο Νιώτης, που παίζει, αν δεν κάνω λάθος, στους No Money και στους Never Give Up. Ο Βαγγέλης ο Φαραντάτος, που παίζει στους Αλανίβα και στην Πανταρόδων. Τον Κωνσταντίνο το Σοκολάκι και τον Νικόλα Γαζή. Αυτά είναι τα μεγαλύτερα donations, είναι άνθρωποι που με βοήθησαν με άλλους τρόπους όλο αυτόν τον καιρό. Επίσης υπήρχαν και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι δεν ήθελαν να αναφέρω, οπότε υπάρχουν και κάποιες ανώνυμες δωρεές ή άλλου τύπου βοήθειες. Και από εκεί και πέρα και ένα συνολικό δώρο που μου έκαναν παιδιά από την παρέα. Δεν θα τους αναφέρω έναν ξεχωριστά, είναι παιδιά από Γείου, ξέρουν και κάποια ακόμα. Ο λόγος που το βίντεο γίνεται αυτή τη στιγμή, καταρχάς βρέθηκε επιτέλους λίγος καιρός για να μπορέσω να φτιάξω αυτό το βίντεο. Ήδη δηλαδή κάποια donations είχαν γίνει αρκετά νωρίτερα, αλλά υπήρξε και η στιγμή όπου έγιναν και μαζεύτηκε και ένα ποσό το οποίο αντιστοιχεί ουσιαστικά, ας πούμε, σε μια καινούργια SLR φωτογραφική που πήρα, η οποία προφανώς είναι και το ίδιο μοντέλο με την παλιά, δεν πήρα κάποιο διαφορετικό μοντέλο. Επομένως κατάφερα και πήρα πάλι την Nikon D5200, βέβαια με έναν second hand φακό για να κάνω τη δουλειά μου, καθώς και κάποια άλλα πραγματάκια που χρειάστηκαν ουσιαστικά για να συνεχίσω να κάνω αυτό που κάνω, και από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα αρχίζουν να μαζεύονται σιγά σιγά. Σίγουρα βέβαια τώρα, εφόσον υπάρχει κάποιο κομμάτι του εξοπλισμού πίσω, όταν αρχίσω να ξαναβρίσκω πάλι κάποιο χρόνο, εφόσον τελειώσουν όλες οι υπόλοιπες δουλειές, σίγουρα θα συνεχίσουν να ανεβαίνουν βίντεο. Και τώρα να αναφέρω και δύο λόγια για το donation. Το donation καταρχάς θα παραμείνει ανοιχτό. Άμα θέλει κάποιος να βοηθήσει για κάποιο λόγο τώρα, είτε θέλει κάποια στιγμή στο μέλλον, επειδή του αρέσει κάποια δουλειά μου, να συνεισφέρει κάποια χρήματα, θα το αφήσω λογικά ανοιχτό. Και να πω ότι μέσα στα forum και μέσα στο site ανέφερα κάπου ότι δεν με απασχολεί το ποσό το οποίο θα βάλετε, μάλιστα γράψα και 2 ευρώ είναι σημαντικά. Να πω πάνω σε αυτό καταρχάς ότι προφανώς και λιγότερα από 2 ευρώ είναι σημαντικά. Όταν ένα βιντεάκι στο YouTube το έχουν παρακολουθήσει πάνω από 1000 άτομα, αν αρέσει έστω και στους μισούς από αυτούς και βάζανε από 50 λεπτά ο καθένας, σίγουρα θα μαζευόταν ένα ποσό κατευθείαν για να αποκαταστήσω, ας πούμε, την φωτογραφική μηχανή ή μια κάμερα για να συνεχίσω να τραβώ τα βίντεο. Και ο λόγος που έγραψα 2 ευρώ και δεν έγραψα κάτι λιγότερο είναι γιατί το PayPal κρατάει κάποιο ποσό μέσα από τις δωρεές, οπότε το PayPal κρατάει το 3,4%, το οποίο δεν φαίνεται να είναι πολύ μεγάλο ποσό σε μια μικρή δωρεά, αλλά κρατάει και 35 λεπτά του ευρώ. Επομένως, αν κάποιος κάνει δωρεά 1 ευρώ, τότε από το 1 ευρώ
φεύγει το 3,4%, άρα 3,4 λεπτά αμεληταίο ποσό, αλλά φεύγουν και άλλα 35 λεπτά, οπότε ουσιαστικά από το 1 ευρώ έχουν μείνει 61 λεπτά. Πόσο μάλλον άμα πάμε στα 50 λεπτά, όπου θα μείνουν περίπου 10 λεπτά. Κάθε χρόνο θα συνεχίσουν να ανεβαίνουν κανονικά κάποια βίντεο, είτε με μαθήματα, είτε με κομμάτια, είτε οτιδήποτε μπορώ να σκεφτώ καινούριο project αν μου έρθει κάποια στιγμή. Αν θέλετε να υποστηρίξετε αυτή τη στιγμή, θα βάλω ένα link για το donation στο description κάτω. Ευχαριστώ και πάλι όλους όσους με βοήθησαν αυτόν τον καιρό και όσους συνεχίζουν να με βοηθάνε αυτή τη στιγμή και μου συμπαραστέκονται. Και ευχαριστώ και όλους εσάς που παρακολουθείτε το κανάλι και βοηθάτε είτε να γίνω εγώ καλύτερος με κάποια σχόλια, είτε δείχνετε κάποιο ενδιαφέρον και γενικά βοηθάτε στο να χτιστεί καλύτερο και δυνατότερο αυτό το κανάλι.